Καλημέρα σας. Καλημέρα. Η ώρα είναι 4 το πρωί. Το καράβι έφτασε στις 3. Και εντάξει, πολύ μικρά είναι τα νησιά Φαρόε. Απλά οδήγησα 8 χιλιόμετρα. Ανέβηκα πάνω στο βουνό. Η κατάσταση που επικρατεί είναι αυτή. Η ιδανική κατάσταση για να κατασκηνώσεις ελεύθερα. Δεν φαίνεσαι από πουθενά. Ορατότητα 4 μέτρα. Dried fish. Puffing. Is that puffing? Really? I think, yes, is this puffin? I don't know. I think so. Taking selfie. Με τον Γερμανό, τον Όλη, που έχει το αμάξι εδώ πίσω μου, και πάμε λίγες βολτίτσες έτσι να δούμε τα Φαρόες. Ήρθαμε στο πρώτο μικρό νησάκι νοτιότερα της πρωτεύουσας. Κάτσε, έχω και το χάρτη εδώ να τα βλέπουμε αυτά. Λοιπόν, ξεκινήσαμε από το Τόρσχαβ, πήραμε τον δρόμο 10, τουνελάκι, άλλο τουνελάκι, υποθαλάσσιο τουνελάκι, και ήδη είμαστε κάπου εδώ, Μιτβαγκούρ. Είμαστε εδώ στην πόλη, στο μικρή πόλη Μιτβαγκούρ. Αυτό, παιδιά, 40 χιλιόμετρα. Θα πάμε μέχρι εδώ πάνω και μετά θα γυρίσουμε πίσω, μάλλον εδώ, να δούμε αυτό το μέρος. Γενικά το πλάνο είναι να πάμε παντού, δηλαδή να πάμε εδώ, πίσω, εδώ, πίσω, εδώ, πίσω, εδώ. Γενικά θα πηγαινεργόμαστε μπροστά και πίσω μέχρι να τα δούμε όλα, και μετά τα νότια κάπως έτσι θα γίνει, και όλο αυτό θα μας κάνει περίπου 500 χιλιόμετρα το πολύ, 1,5 ντεπόζιτο. Δεν είναι μεγάλα τα νησιά και είναι πολύ ενδιαφέρον. Σήμερα έχουμε ομίχλη, αλλά θα δούμε τι θα γίνει. Είμαστε στο Γκασάλαντουρ και εδώ τελειώνει ο δρόμος. Είναι μια πανέμορφη διαδρομή και έχεις αυτό, ένα καταράχτη να χύνεται κατευθείαν μέσα στη θάλασσα, ένα μικρό χωριό και απίστευτα τοπία. Μέχρι τώρα τα πρώτα 50 χιλιόμετρα στα νησιά Φαρόε ήταν εξαιρετικά και περιμένω να δω τα υπόλοιπα. Βρίσκομαι στο Σαξούν, το τελευταίο χωριό της όμορφης διαδρομής Σαξούνα
Βρεγκούρ, η οποία περνάει μέσα από μια κοιλάδα και φτάνει εδώ σε αυτό το χωριό, το οποίο τελειώνει σε μια θάλασσα. Φυσικά η θάλασσα έχει υποχωρήσει, μάλλον υπάρχει παλήρια. Πάρα πολύ ήσυχο μέρος, πάρα πολύ όμορφο μέρος, με τους καταράχτες του, με την παλιά του την εκκλησία. Ναι, ενδιαφέρον διαδρομή, και μάλλον θα τελειώσω τη μέρα κάπου εδώ, δεν ξέρω αν εδώ στο χωριό. Τα παιδιά έχουν ήδη πάει στο κατασκηνωτικό τους και εγώ θα βρω κάπου να κατασκηνώσω ελεύθερα. Βρίσκομαι στο χωριό Τσόρνουβικ, το οποίο είναι ένα από τα παλαιότερα στα νησιά Φαρόε. Έχουν βρεθεί τάφοι των Vikings μέσα στην κοιλάδα πίσω μου, που αυτό σημαίνει ήταν ένα από τα πρώτα μέρη που εγκαταστάθηκαν οι Vikings όταν έφτασαν στα νησιά Φαρόε. Και προς το παρόν μένουν εδώ 50 με 55 κατοίκοι. Έχω γνωρίσει τον Τόρντουρ, ο οποίος φτιάχνει την καφετεριά του, το μαγαζάκι του μπροστά στη θάλασσα αυτή τη στιγμή, και μου έχει δώσει και την άδεια να κατασκηνώσω κοντά το βράδυ. Ευχαριστώ πολύ, Τόρντουρ. Λοιπόν, καλημέρα από τα νησιά Φαρόε. Σήμερα η μέρα είναι πολύ όμορφη, έχουμε λίγο αεράκι. Κατασκήνωσα με αυτή τη θέα και η ώρα είναι 6 το πρωί. Έχω κάνει φίλους εδώ πέρα. Το κουβαλάει πόντο αυτό το ξυλάκι από εκεί κάτω. Πρέπει να μου το φέρεις κοντά όμως. Δαμέ, φέρ' το δαμέ. Δεν του φτιάχνω από το sleeping bag. Είναι συμφωνίες του. Εδώ, φέρ' το. Εδώ, φέρ' το. Μπράβο. Να αφήσεις έτσι πολύ ώρα. Πού να ξέρεις. Ζωάρα, με γίνει ούλη την τρίχα, πού να νιώθεις αέρα. Ναι. Έκατσες και περιμένεις. Τι περιμένεις. Τελευταία φορά. Εντάξει. Λοιπόν, είναι να ουσύρνω το ξύλο πολλές ώρες ακόμα.
μέχρι τώρα. Τελειώσαμε τη μέρα σήμερα. Τα παιδιά πήγανε πίσω στην πρωτεύουσα και εγώ θα πάω να βρω κάπου να στήσω τη σκηνή μου. Απλά πεταχτικά, ήμουνα πολύ κοντά σε αυτή την πόλη που βρίσκεται αμφιθεατρικά χτισμένη μέσα στο φιόρ. Για να σας δώσω να καταλάβω, είμαι εδώ, σε αυτή την πόλη εδώ πέρα, Φούγκλα Φιόρδουρ, και με τα παιδιά σπάσαμε εδώ. Αυτός ο δρόμος, ο 16, είναι 4 χιλιόμετρα. Πάρα πολύ κοντινές οι αποστάσεις. Ναι, και θα προχωρήσω να πάω να βρω να βάλω τη σκηνή. Και αύριο θα ξανασυναντηθούμε με τα παιδιά να κάνουμε τα υπόλοιπα. Δεύτερη μέρα Φαρόε. Είμαι πίσω από ένα βενζινάδικο, γιατί θα περάσω εδώ τη νύχτα. Θα συναντηθώ ξανά με τα παιδιά τους Αυστραλούς αύριο εδώ. Αλλά δεν ήθελα να οδηγήσω παραπάνω, γιατί κάτι παίχτηκε με το πίσω φρένο. Όπως πήγαινα, η μηχανή μου λάρωσε, χάθηκε δύναμη και έτσι ξαφνικά μέσα σε ούτε 300 μέτρα το πίσω φρένο υπερθερμάρθηκε, καπνίλα και τέτοια. Είχα την εντύπωση ότι έκανα καμιά μαλακιά και αφήσα το πόδι μου πάνω, αλλά το ξύλωσα όλο, το έβαλα γράσο στα πυράκια, όλα δουλεύουν μια χαρά, το πιστόνι δεν είναι μπλοκαρισμένο και η φάση είναι ότι είμαι στα νησιά Φαρόε. Είναι Σάββατο, αύριο είναι Κυριακή, άρα με την καμία δεν παίζει τίποτα ανοιχτό, και αύριο φεύγω, πάω Δανία. Λοιπόν, η λύση είναι μία. Κατασκηνώνω πίσω από το βενζινάδικο. Αύριο περιμένουν τα παιδιά. Μπορεί να έχουν κάποια λύση να μου πούν, για έτσι προσωρινά. Το θέμα είναι να είναι καλός ο καιρός αύριο, να μην έχουμε βροχές και τέτοια, να μην γλιστράνε οι δρόμοι, γιατί άμα πει και μπλοκάρει και γλιστράνε και οι δρόμοι, καληνύχτα Μαργαρίτα. Αλλά από ό,τι φαίνεται θα είναι καλός ο καιρός. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε στο νησιά Φαρόε, δεν πάνε να μένεις πίσω από το συναδικό. Έχεις και γαμό τις θέες. Όλα τα νησιά, παιδιά, είναι έτσι, κατά πράσινα. Παράδεισος. Παράδεισος είναι εδώ πέρα. Update λίγο για το τι γίνεται. Σήμερα ξύπνησα με βροχή, έτσι δεν ρίσκαρα να οδηγήσω. Γύρισα πίσω στο Τρόσχαβεν, όπου συναντήθηκα με τα άλλα παιδιά, τους μοτοσυκλετιστές. Δεν βρέθηκε η λύση ακόμα για το φρένο. Μπορεί να είναι διάφορα. Τέλος πάντων, θα τη βρω τη λύση. Το μηχανάκι μπορεί να οδηγηθεί απλά χωρίς το φρένο. Και τώρα είμαι στην πρωτεύουσα και είμαι στα κυβερνητικά κτίρια, στο κοινοβούλιο των Φαρόε. Και αυτό είναι το παλαιότερο κοινοβούλιο του κόσμου. Και είναι αυτά τα κόκκινα τα κτίρια. Όλα τα υπουργεία είναι εδώ.